μαλάκα ρε. 1, 2, 3, 1. Κάπα αλφα, π, κουτάνες. Κοκκαρδίτσα μεριά, rap challenge. Hey. Πολλά φιλιά και προκαλώ. Πρώτα τσάντα και κοπάνα, πιάνω μικρόφωνο και κάνω ψης πουτάνα. Στο χωριό μου με φωνάζουνε τιτάνα. Επέστρεψα στην πόλη να σας γαμίσω μια και καλή τη μάνα σκάτω πράμα. Και φυσικά είναι το παπράμα. Τι πάει τη σκηδία σε καμπάνα. Κάνω σύγκρουση μετά τη σύγκρουση. Θα έχεις στο κεφάλι ράμα, κάνε τάμα. Γιατί να μας γαμίσεις πλέον μοιάζει θαύμα. Και έχω μικρόφωνο στο on. Για άλλη μια φορά δηλώνω παρόν. Ενώ στα πον δεν πίνω don, πίνω jack. Back to back στην πόλη του rap. Έχει ξεκινήσει η παρτίδα και έχω κάνει ραμάτ. What the fuck, γεμίσει ο κόσμος wack. Ράπατα τους εκτοπίζω μάγκα από το map. Μιλάς πολύ για μας, μάθε πρώτα μαγκάκο στο μέτρο να πατάς κι ύστερα λέγε. Τώρα τράβα σπίτι σου και κλαίγε. Και μην το παίζετε μαλάκες τόσο root. Εδώ δεν παίζετε μπάλα, εδώ παίζει μπάλα το δικό μας hood. Και νέα Jack Daniels, κερασμένος στην υγειά μου άσπρο πάτο. Και μόλις την κοπέλα σου την άλλαξα τον πάτο. Λοιπόν, και εγώ με τη σειρά μου σαν κάποιος παράξενος προκαλώ στο rap challenge το Brainage God Bless, το Rip D και ποιον άλλον. Ποιον άλλον ρε φίλε. Λοιπόν, καλό ρε φίλε και στο rap challenge για τελευταίο τον Dom Kut Cabino. Έχετε 24 ώρες. Φιλάκια.